δεν είχε ρεύμα. Συναντιόμαστε πάνω στο συναντήμα. Λέω δεν είχε ρεύμα χθες το να είσαι καλά, θα τα πούμε. Έτσι να χαλάσει, θα το κάνουμε σαν πεντάρι. Να είσαι καλά. Φίλε μου, την επανάσταση εμείς θα την κάνουμε. Μόνο αυτό μπορεί να δέσει. Αυτά τα γεφύρια η πολιτική που χτίζει είναι ξύλινα. Τι σε δένει με αυτό εσένα τώρα? Τι σε δένει? Δεν να ξέρω. Έτσι. Το καμπανάκι βαράει από μέσα. Τι είναι? Δεν το ερώτημα. Έλατε. Θα λέω ότι η πολιτική μόνο στη γέφυρα μπορούν να κάνουν τίποτα άλλο. Τώρα μου συνέστημα. Αυτό είναι 4 χρονιές. Έχω μια κασέτα ακριβώς αυτό που έχω. Μπορεί να παίζει να το σπαλιξώ. Και από εκεί Αργείς. Δεν θα πάρει πρόβλημα. εδώ είναι. Πρωί απόγευμα. Άσο ρε κύριε.